κάθονται καλά. Την έχω καταλάβει από μικρό στη Ζαβολιά. Δεν κάνω τσιμουδιά όσο πέφτουνε κορμιά. Ήμουν και θα είμαι από εκείνα τα παιδιά. Με φέρανε χωρίς να ξέρουν το γιατί. Όπως κι αυτοί τους έφεραν στον κόσμο οι δικοί τους. Και πάει λέγοντας σε τούτη εκδοχή, αφού σε κάθε εποχή δεν έχει νόημα η ζωή τους. Να παντρευτούνε και να κάνουνε παιδιά, να βγάλουνε λεφτά, να πάρουν σπίτι και αμάξι. Κάτι ρωτήσουνε πως είσαστε καλά, τι θα λένε όλα καλά, πολλή δουλειά αλλά εντάξει. Για αυτούς μετράει να μην φαίνεσαι σκατά, μη στραβομουτσουνιάζεις γιατί η γειτονιά μιλάει. Κι άμα τολμήσεις και την πεις στη γειτονιά, είσαι από εκείνα τα παιδιά που τα παιδιά τους τα χαλάει. Τέτοιο παιδί θέλω να γίνω από παιδί. Και τώρα που μεγάλωσα τέτοιο παιδί να μείνω. Ένα παιδί που δεν θα πίστευε ποτέ πως μια παρθένα έκανε παιδί κρατώντας ένα τίνο. Γι' αυτό θα μείνω από εκείνα τα παιδιά. Είμαι τα παιδιά που δεν κάθονται καλά. Την έχω καταλάβει από μικρό στη Ζαβολιά. Δεν κάνω τσιμουδιά όσο πέφτουνε κορμιά. Ήμουν και θα είμαι από εκείνα τα παιδιά. Με φέρανε από αγάπη μου πάνε στη γη, το είδος τους κι εγώ κάποτε να διονύσω. Μήχα στα πουκούλα και πάντα με στοργή. Μα εγώ για το αντίθετο παλεύα να τους πείσω. Με θέλανε τον πρώτο γιο, τον πρώτο μαθητή. Και τη σημαία του σχολείου μου να την κρατήσω. Μα αφού δεν τα κατάφερα ποτέ στην τελική, αποφάσισα 3 μήνες στο σχολείο να κλείσω. Άλλοι με είχαν για τρελό, άλλοι για φυλακή. Πολλές φορές με κάνανε εμένα να μισήσω. Ανήθικοι να προσπαθούν να πούνε για ηθική. Τότε δεν τους υπολόγιζα, τώρα τι να τους στήσω. Να λένε στον πατέρα μου προσέχε το παιδί. Κι εγώ να προσπαθώ χίλιες φορές να σου εξηγήσω. Γιώργο, ο λόγος του με έτσι είναι επειδή με νουρίσατε πολύ και τώρα λέω να ξυπνήσω. Με νουρίσατε πολύ και τώρα λέω πως είμαι. Είμαι απ' τα παιδιά που δεν κάθονται καλά. Την έχω καταλάβει από μικρό